Ωραία, σήμερα είμαστε σε ένα καινούριο βίντεο μετά από κάτι χρόνια. Έχω μεγαλώσει και σήμερα θα σας αποδείξω ότι το φεγγάρι υπάρχει και τη μέρα. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν διαγράφω το κανάλι μου. Ούτε το διαγράφω αν υπάρχει. Είμαι στο αμάξι και πάμε να βρούμε το φεγγάρι. Ωραία, με εκεί πάνω είναι. Το βλέπετε? Ναι. Το βλέπετε στις καλαμιές? Τι είναι αυτό? Το φεγγάρι πες να είναι. Να το, αυτή την τελίτσα. Αυτή είναι εδώ. Αυτή είναι εδώ την τελίτσα. Να το βλέπετε? Να το, εδώ. Εδώ. Είδατε? Μισό. Πού πήγε? Εντάξει, νίξε αυτό το γύρο φεγγάρι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να είναι πιο σύντομα. Βασικά έχω σκεφτεί να κάνω ένα καινούριο, όσο είχα να σας πω. Και κάντε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Εγγραφή. Και